είναι. Βρε, ποιος είναι. Δεν γίνεται. Γιατί δεν γίνεται. Θα δεις αύριο. Θεέ μου. Λοιπόν, να το. Μια χαρά. Ω, καλώς τον ε. Γεια σου Γιώργο μου, πολύ χαίρομαι που επιτέλους σε βλέπω και από κοντά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά. Μια χαρούλα, έτσι. Πολύ χαίρομαι που είμαι καλεσμένος και μεγάλη μου τιμή να ξέρεις. Κι εγώ πολύ χαίρομαι. Η αλήθεια είναι, όπως έλεγα και στην περσινή σεζόν, που σε έβλεπα φυσικά στο Survivor, εννοείται, όπως όλοι μας, είχα μεγάλη στεναχώρια που κλείσαμε πριν κλείσετε. Γιατί εγώ ήξερα ότι θα κλείσετε πριν τελειώσει εμάς η σεζόν μας, δηλαδή πριν τα τέλη Ιουνίου. Okay. Και λέω, εντάξει, θα περάσει από το Sky από όλες τις εκπομπές που πρέπει, θα τον προλάβω. Δεν γίνεται. Όταν έμαθα ότι πήρατε παράταση μέχρι δεν θυμάμαι πόσα Ιουλίου, λέω, πάει, τον έχασα. Δεν πειράζει, λέω. Του χρόνου έχει ο Θεός. Ήρθε η επόμενη σεζόν. Πάλι δεν γινότανε να τα πούμε, Γιώργο μου, για πολλούς λόγους. Και ήσουν το δώρο μου σε συσκευασία δώρου. Πραγματικά, δηλαδή, ποιον έχω, δεν μπορώ να σου πω. Πώς είναι, μπορώ να μιλήσω μαζί του, ξέρω ποιος είναι, δηλαδή, έχουμε πράγματα να πούμε. Δεν μπορείς τόσα χρόνια παρουσιάστρια. Ποιος είναι, ρε παιδί μου. Βέβαια, μετά από όλα αυτά, κατάλαβα γιατί έγινε όλη αυτή η μυστική περιπέτεια για να φτάσουμε εμείς οι δύο να τα πούμε μαζί. Okay. Και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Το καλό πράγμα αργεί να γίνει και για μένα άργησε. Εγώ όμως δεν θα μπω στο γιατί είσαι εδώ. Πρώτα θέλω να σε γνωρίσω λίγο. Θέλω λίγο να σε καταλάβω, να πάρουμε λίγο το χρόνο μας. Και εσύ με μένα και εγώ με σένα. Okay. Εγώ σε γνωρίζω αρκετά. Έτσι... Μέσα από βέβαια αυτό που έβλεπα όσο έβλεπα. Έτσι σε γνωρίζω και εγώ αρκετά. Ωραία, να συστήσω με εγώ, με Γιώργος Αγγελόπουλος. Τι κάνεις. Πολύ δυνατό το χέρι σου. Μου τάλιωσε τα δαχτυλάκια μου. Γεια σου, Ελένη. Γεια σου και καλώς μας ήρθες. Πες μου, πότε ένιωσες ότι θα είσαι εσύ ο νικητής σε αυτό το παιχνίδι. Και μετά θα σου πω κι εγώ. Πότε κατάλαβα ότι είπες, καλά πάω. Όταν ανακοίνωσε ο Σάκης ο Τανιμανίδης το όνομά μου. Αλήθεια μου λες. Και δεν είναι, εντάξει, να μην παρεξηγηθώ, η αλήθεια είναι πως όταν σε ψηφίζουν και δεν φεύγεις, υπάρχει η έμπρακτη στήριξη εκεί, του, αυτό θέλω να πω. Δεν το νιώθω του εκεί, κόσμου, ότι... σαφέστατα, αλλά εμένα δεν τελείωνε και το παιχνίδι στο να μείνω και να ξαναμείνω μέσα από μια ψηφοφορία. Ήταν, ο στόχος μου ήταν να κερδίσω, να φτάσω μέχρι το τέλος. Και το κατάφερες. Ναι. Πες μου πώς το κατάφερες. Θέλω να πω πώς κατάφερες να κρατηθείς, να αντέξεις την, συσσαγωγικά, την κάποια απομόνωση, εν πάση περιπτώσει, με τους υπόλοιπους, πλην του τελευταίου διαστήματος που όταν μείνατε λίγοι ήρθατε και πολύ κοντά. Okay. Αυτό πώς περνιέται, πώς ξεπερνιέται. Βγάλ' το. Εννοείται ότι κάνει πολύ ζέστη εδώ. Και, εγώ καλύτερα. Και τα καλώδια εδώ θα με κρυπίζει κανένα ρεύμα. Λοιπόν, πώς τα κατάφερα, Ναι. Πώς τα κατάφερα, να, με υπομονή, με συγκέντρωση, στο στόχο μου και σε αυτά τα οποία πίστευα. Μ' αξίζει ο Θεός να μην χτυπήσω. Πήγε καλά και το αγωνιστικό. Σίγουρα μέσα από όλο αυτό να ευχαριστήσω για μια φορά τον κόσμο, γιατί χωρίς αυτόν δεν θα έκανα τίποτα και δεν θα ήμουν εδώ σήμερα. Και φτάσαμε να σηκώσουμε την κούπα, η οποία δεν είναι μια κούπα που σημαίνει κάτι περισσότερο από, κάτι λιγότερο από μια μεγάλη και τεράστια αγάπη που κάθε μέρα μου δίνει ενέργεια και μου δίνει τη χαρά της νίκης, είτε αφορά ένα γεια από έναν άνθρωπο, είτε όλο αυτό που εισπράττω καθημερινά. Επειδή σίγουρα και εσύ είχε πάρει το μάτι σου παλαιότερα reality,